Γεια σας αγαπητές μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα φτιάξω τη βασιλόπιτα. Είναι μια ξεχωριστή συνταγή, αλλά είναι πολύ ωραία και θα την δείτε στη συνέχεια. Από εδώ είναι η βασιλόπιτα σε κέικ και από εδώ η βασιλόπιτα σε ψωμί. Και το η μικρή που είναι για τις εγγονές ή να την προσφέρετε σε κάποιον. Τα υλικά μου είναι 8 μεγάλα αυγά, τα οποία εζύγιζαν 570 γραμμάρια. Μαζί με τα σπράδια τους βέβαια, όπου τα έχω χτυπήσει τα σπράδια σε μαρέγκα. Δείχνω σε άλλο βίντεο που κάνουμε το καρδινάλιο πώς χτυπιέται η μαρέγκα. Έχω 570 γραμμάρια αλεύρι, είναι ζαχαροπλαστικής που χρησιμοποιώ. Όσο δηλαδή ήταν και το βάρος των αυγών. Ναι. Είναι 2,5 κουταλάκια baking powder που θα βάλω τώρα. Θα το ανακατέψουμε βέβαια καλά. Μπορούμε να το κοσκινήσουμε για να είναι καλύτερο. Ωραία, θα το ξαναανακατέψουμε μετά. Ναι, να το κοσκινήσω κιόλας. Να είμαι πιο σίγουρη ότι μπαίνει πάνω το baking powder. Ωραία, η ζάχαρη σου. Είναι 500 γραμμάρια. Είναι ένα ποτήρι, το μισό είναι χυμός από πορτοκάλι και το υπόλοιπο είναι κονιάκ με αρθρό νερό. Άρα μισό ποτήρι χυμό πορτοκαλιού, 1/4 του ποτηριού κονιάκ και 1/4 του ποτηριού αθώνετο. Ακριβώς, όπως το λες. Εντάξει. Μία βανίλια. Μάλιστα. Είναι ξύσμα από πορτοκάλι και περγαμότο, για ιδιαίτερη γεύση. Μάλιστα. Να το ρίξω στο αλεύρι μου. Είναι η μαρέγκα μου. Και από πάνω εγώ θα βάλω σπασμένα αμύγδαλα, αμυγδαλόψυχα. Εσείς μπορεί να ασπρίσετε αμύγδαλα και να γράψετε τη χρονολογία. Γίνονται διάφορα σχέδια. Ό,τι θέλει ο καθένας. Ακριβώς. Και αρχίζουμε. Ανακατεύεις καλά το αλεύρι με το baking powder. Ήταν καλύτερα να το κοσκινήσω, αλλά να το ανακατέψω καλά. Είναι και ζαχαροπλαστικής. Τη ζαχαροπλαστικής έχει και baking powder ήδη μέσα. Θα βάλω και το ξύσμα πορτοκαλιού. Φέρνει ένα ιδιαίτερο άρωμα. Και θα πάω στο μίξερ μου να ανακατέψω τη ζάχαρη με το λάδι. Έχω ρίξει τη ζάχαρη μαζί με το σπορέλαιο και θα το χτυπήσω καλά. Ωραία. Μετά από 5-6 λεπτά χτύπημα του σπορέλαιου μαζί με τη ζάχαρη θα βάλω και τους 8 τρόπους από τα αυγά. Θα τα χτυπήσω ακόμα λίγο. Βάζουμε και την βανίλια να δώσει άρωμα και το χειμώνα από το πορτοκάλι μας. Και συνεχίζουμε. Έβαλες και το χειμώνα από το πορτοκάλι και το κονιάκ και το αθώνετο. Θα βάζουμε κουταλιάνα σπράδι, κουταλιάνα αλεύρι, μέχρι να μας δείξει. Μέχρι το τέλος. Μετά από 5-6 λεπτά χτύπημα έχει τελειώσει. Θα αφήσουμε να πέσει κάτω και να το βάλουμε στα ταψιά μας. Τέλειωσε, τούτον ήταν όλο. Τούτον είναι η ταψιά. Δηλαδή βάλεις τα υλικά, χτυπάς τα και... το είναι μαρέγκα το θέμα. Α, και να ψηθούν μετά. Να ψηθεί βέβαια. Σε τι θερμοκρασία θα τα ψήσεις? 180 βαθμούς στον αέρα. Θα τα καλύψω με λάδι. Με λίγο λάδι. Θα βάλεις και λίγο αλεύρι. Αλεύρωσες λίγο το ταψί σου. Να το βάλω στο ταψί μου. Περίπου τα 2 τρίτα που γεμώνω. Δεν πρέπει να έχει αλεύρι στο άκρη. Θα βάλω τις γούνες. Και πάει στο φούρνο, Και πάει στο φούρνο, ώρα καλή και ώρα ευλογημένη. Στους 180 βαθμούς Κελσίου, στον αέρα. Στον αέρα, στη μεσαία της φάνη. Και θα την παρακολουθούμε. Έχει μισή ώρα που την έχω, δεν την έχω ανοίξει ακόμα. Προτιμώ να φούσκωσε, ψήλωσε. Στα 15 λεπτά είχες χαμηλώσει τη θερμοκρασία στους 175. μετά πήγα το 170 τώρα το χαμήλωσες κι άλλο. 170 να ψηφίσει σιγά σιγά. Ωραία. Και βλέπω ότι θα κάνεις ακόμα μία μικρή... για τις εγγονές του, να το κόψω τα μωρά. Για τις εγγονές, ωραία. Για τις 3 εγγονές μου τούτη. Να την κόψω είναι εκείνη. Να κάνω χαρά τα μωρά. Έτοιμη, να τη στέφνωσε. Μια και 10 περίπου και 4 είναι έτοιμη. Αυτή. Είναι ωραία που γίνεται. Είναι μορφή. Ωραία, πολλά ωραία. Να βάλω την κουλούλα για τα μωρά μου και να ψήνεται.
Βάλαμε και τη μικρούλα βασιλόπιτα για τις εγγονές μου. Βασιλόπιτα εξαιρετική από την Ελίζα με Χατζημάικ. Αγαπητές μου φίλες, δεν χρειάστηκε να προσθέσω τίποτα σε αυτή τη συνταγή, να θέλει αλεύρι κάτι. Κάντε τη συνταγή μου αυτή και θα εντυπωσιαστείτε. Και κάθε χρόνο θα θέλετε να κάνετε αυτή τη βασιλόπιτα. Διότι το έχω πάθει κι εγώ. Δοκίμασα και άλλες συνταγές, αλλά αυτή την βρήκα την πιο ωραία. Γεια σας, καλή χρονιά και θα τα ξαναπούμε. Ωραία. Με υγεία και χαρά. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Δεν είναι ωραία που γίνει.